Όταν ξεκίνησα το 1997 την επαγγελματική μου σταδιοδρομία, δηλαδή πριν περίπου 27 χρόνια, δεν είχα κατά νου να δημιουργήσω δικό μου γραφείο, αφού ήμουν συνέτερος σε ένα πολύ καλό γραφείο με παρουσία σε όλες τις πόλεις, σε μια επαγγελματική οικογένεια που ένιωθα ότι με κάλυπτε πλήρως και έτσι δεν είχα οποιασδήποτε άλλες σκέψεις στο μυαλό μου. Μετά από 7 χρόνια πολύ καλής συνεργασίας, απλά όταν οι συνθήκες άλλαξαν και πλέον δεν μου προσφερόταν η επιθυμητή ανάπτυξη που ήθελα, μόνον τότε με έναν ωραίο επαγγελματικό τρόπο λύσαμε τη συμφωνία συνεταιρισμού και ξεκίνησα να κάνω τις ενέργειες για το δικό μου γραφείο. Ήταν δύσκολες εποχές οικονομικά για μένα, αφού ξεκίνησα χωρίς κεφάλαιο, όμως με ένα πελατολόγιο το οποίο από την αρχή στήριζε τις προσπάθειες. Κανένας οικονομικός στόχος. Οι στόχοι μας ήταν να είμαστε επαγγελματίες, να προσηλωθούμε στον πελάτη μας, να προσφέρουμε ποιοτικές υπηρεσίες, ούτε να γίνουμε Big Four, βάλαμε στόχους, ούτε να λέμε είμαστε οι καλύτεροι, ούτε προσφέρουμε όλες τις υπηρεσίες one-stop shop, τίποτε από αυτά. Τις κλασικές υπηρεσίες που μπορούσαμε να προσφέρουμε καλύτερα, λογιστικές, ελεκτικές, φορολογικές, συμβουλευτικές υπηρεσίες. Έπρεπε να αποδείξουμε στον Κύπριο επιχειρηματία ότι ήμασταν η επιλογή για ποιότητα και για εξυπηρέτηση. Και στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσω τα άτομα που ήταν δίπλα μου από την πρώτη στιγμή μέχρι και σήμερα ακόμα συνεχίζουν άτομα μαζί μου σε όλα αυτά τα 20 χρόνια. Ξέρετε πόσες φορές μου έχουν κάνει αυτή την ερώτηση φίλοι, συναδέλφοι λογιστές, συνεργάτες δικηγόροι. Ήταν συνειδητή απόφαση. Ο Κύπριος επιχειρηματίας ήταν και είναι το κύριο μέρος των δραστηριοτήτων μας. Ελάχιστοι ξένοι πελάτες αποτελούν το πελατολόγιο μας. Είμαστε μαζί με τον Κύπριο επιχειρηματία και στα εύκολα του και στα δύσκολα του. Στις καλές στιγμές, στις δύσκολες στιγμές, εκεί που υπήρχαν αγωνίες, δώσαμε μαζί μάχες, προσφέραμε τις υπηρεσίες να τους βοηθήσουμε και μετά να δημιουργήσουν τις επιχειρήσεις τους, να τις αναπτύξουν και να επενδύσουν στις καλές εποχές. Το αποτέλεσμα ήταν να έχουμε αυτή τη στιγμή πελάτες καταξιωμένες επιχειρήσεις που ηγούνται στους τομείς, σε όλους τους τομείς της οικονομίας και αυτό ήταν λόγω της προσήλωσης μας από τους αρχικούς στόχους που είχαμε θέσει. Σαφώς όλα όσα έχουμε πετύχει δεν θα μπορούσαν να πετύχουν μόνο με έναν άτομο. Σε όλες τις περιπτώσεις χρειάζεται μια καλή ομάδα. Ακόμα και με τα ποδοσφαιρικά δεδομένα, ναι, μεν θέλεις έναν καλό προπονητή, αλλά θέλεις και καλούς παίχτες, καλή ομάδα. Θέλεις καλή τακτική. Τώρα, γιατί το αναφέρω αυτό σαν παράδειγμα, δεν ξέρω, με ποδοσφαιρικές έννοιες, όλες οι ομάδες μου φέτος καταποντίστηκαν. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα της CSC όχι. Το 2023 είχαμε τα καλύτερα μας αποτελέσματα. Βρισκόμαστε στην καλύτερη μας επιχειρησιακή κατάσταση. Τα τμήματα μας λειτουργούν πολύ αρμονικά. Έχουμε ένα πολύ καλό πελατολόγιο και αυτό οφείλεται σε ολόκληρη την ομάδα. Και στο σημείο αυτό θα ήθελα να δώσω πολλές ευχαριστίες στα άτομα που είναι μαζί μου στο Διοικητικό Συμβούλιο, την Έλενα την Κοκκόνη, την Κατερίνα την Γεωργίου, την Πραξούλα την Ευαγόρου, σε ανώτερα στελέχη της ομάδας μας, την Άννα Έλληνα, τη σύζυγό μου τη Φίβη την Χριστοδούλου, τον Χριστόφορο τον Ιωάννου, καθώς επίσης και σε άτομα που είναι μαζί μας πέραν των 15 ετών, όπως είναι η Δέσπο Ευαγγέλου, η Γιώλα η Παμπόρη, Μιχαέλα η Μενελάου, τους οποίους ευχαριστώ και ευγνωμονώ για την στήριξή τους όλα αυτά τα χρόνια. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω ότι έχουμε μόλις χθες πιστοποιηθεί από τον οργανισμό Great Place to Work ως ένας τέτοιος οργανισμός και είμαστε περήφανοι και για αυτόν το επιτεύγμα. Στόχοι παραμένουν ήδη από εκεί που ξεκινήσαμε. Προσήλωση στον Κύπριο επιχειρηματία, στην ποιοτική εργασία,
και οικονομικά όπου μας πάρει. Επενδύουμε στην τεχνολογία, στη ψηφιοποίηση, στη βελτίωση των διαδικασιών μας και οργανώνουμε, θα έλεγα, και το δρόμο για την επόμενη γενιά, αναλόγως όπως θα αποφασίσει και αν το επιθυμήσει να συνεχίσει το έργο που εμείς παράγουμε.